Ναι, γεια σας και πάλι από το ραδιόφωνο του Γιώργου μας και θα ζητήσουμε κάποια αθλητικά σε σχέση με τον Μπρέσκα του Πανετολικού, όπου το σύνθημα για την τελευταία αγωνιστική των play-offs για τον Πανετολικό έδωσε ο Μάριο Μπρέσκα, ο Σλοβάκος επιθετικός του Ολυμπιακού Βόλου, με μήνυμά του το προσωπικό του προφίλ στο Facebook, και Facebook ο Γελίος. Ζήτησε από τον κόσμο των Ερυθρολεύκων να δώσει δυναμικό παρόν στο Πανθεσσαλικό, όπου την Τετάρτη με νίκη η ομάδα της Μαγνησίας θα πανηγυρίσει την επιστροφή στη Super League. Λοιπόν, γεια σου από μένα. Γεια σου. Θα συζητήσουμε ένα τραγικό γεγονός που έγινε στα γήπεδα της Ιταλίας. Tragic. Απίστευτες σκηνές βίας έγιναν στην αναμέτρηση της Λέτσε με τη Κάρπη για την άνοδο στη Σέρε Β. Οι γηπεδούχοι έφεραν ισοβαλία 1-1 με τους φιλοξενούμενους να παίρνουν την άνοδο. Οι οπαδοί των πρώτων δεν κατάφεραν να συγκρατήσουν τα νεύρα τους και αμέσως μετά τη λήξη του αγώνα μπήκαν μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να επιτεθούν στους παίχτες της ίδιας τους ομάδας. Μάλιστα άρχισαν να καταστρέφουν ό,τι έβρισκαν μπροστά τους. Α, τους βλάκες. Λοιπόν, τώρα για τον Άννη, για το μέλλον του, όπου δείχνει άγνοια αναφορικά με το θα συνεχίσει στη Manchester United, που λέει ότι θέλει να συνεχίσει κάπου αλλού την καριέρα του και ότι τίποτα δεν θα πρέπει να θεωρηθεί δεδομένο και σε αυτή την παρούσα φάση είναι ήρεμος και πάντα εξαρτάται από μένα. Και δεν θέλει να αγωνίζεται στη Manchester United και ότι θέλει να αλλάξει ομάδα. Ο Νάνι μέσα. Λοιπόν, ο Νταβίτ βγήκε τώρα στην Μπαρσελόνα. Ξεκαθάρισε ότι θα μείνει για την επόμενη σεζόν. Αρκετές είναι ομάδες που έχουν δείξει ενδιαφέρον για την απόκτησή του, με την Arsenal και την Tottenham να έχουν δείξει πιο ζεστές το ενδεχόμενο να τον αποκτήσουν. Λοιπόν, επίσης μια μεγάλη μεταγραφή του μήνα είναι η απόκτηση του Neymar από την Μπαρσελόνα. Και της Real που πήρε τον Σουάρες, όπου δείχνει πρόθυμος να αγωνιστεί στους μερένχες και να δώσει το καλύτερο του εαυτό, παίζοντας για αυτούς και ξεσκίζοντας το Μέση και το Neymar. Τώρα, ειδικά φέτος αυτή τη χρονιά, θα δούμε πάρα πολλές συγκινήσεις, ειδικά στο Champions League. Στα φιλιά. Αν παίξουν βασικά Barcelona Real, γιατί έχουν πάει και στις δύο ομάδες πολύ σημαντικοί παίχτες. Ναι, και συνεχίζονται οι μεταγραφικές αποκτήσεις και θα δούμε περισσότερα ταλέντα στις αυτές πολλές δυνατές ομάδες. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι και μετά θα επιστρέψουμε με νέα αθλητικά. On this track, I don't know, I said. Is it a club mix, is it hype? I don't know, I don't know. What is the meaning of this track? I don't know, I said. Is there a French touch in this track? You piss me off, I said. Do you know where I put my French touch? Do you know where I put it? Do you know where I put my French touch? It's not in your playlist, oh no. Do you know where I put my French touch? It's not in your playlist, oh no. Do you know where I
message of this track? I don't know, I said. Everybody claps his hands on this track. Clap your hands, clap your hands. Which blocks are buzzing on this track? I don't know, I said. Is it included in the mixtape? You really piss me off, I said. Do you know when I pass my French touch? It's not in your playlist, oh no. Do you know when I... Λοιπόν, τώρα όσον αφορά το στοίχημα για την Δευτέρα, η Δευτέρα είναι η Δευτέρα, όπου η Ταϊτή παίζει με την Ιγυρία. Η Ταϊτή έχει αρκετά μεγάλη απόδοση, 7,75 στον Άσο, και στο T5-25 η Ιγυρία, που είναι το μεγάλο φαβορί, έχει ένα 20% στο διπλό. Ακόμα παίζει η Καλμάρ με την Νορκεπίν, που η Καλμάρ είναι 1,90 στον Άσο, έχει 3,20 και στο διπλό 3,20 στην Νορκεπίν. Και όσον αφορά για το μπάσκετ στο NBA, στο τελικό, όπου η Σαν Αντώνιο νικάνε τους Miami Heat με 3-2 στο σκορ, όπου στο πρώτο παιχνίδι είχε έρθει 92-88, όπου νίκησαν οι Spurs. Στο δεύτερο παιχνίδι ισοφάρισαν οι Miami Heat με 103-84 και στο τρίτο παιχνίδι η Σαν Αντώνιο ξανά πήγαν μπροστά στο σκορ με 113-77 και μετά οι Miami Heat ισοφάρισαν με 109-93 και στο πέμπτο παιχνίδι, όπου ήρθε 114 με 104, νίξαν οι Spurs, όπου βρίσκονται μπροστά στο σκορ με 3-2 και το επόμενο παιχνίδι, το έκτο, είναι την Τρίτη στις 9 η ώρα Αμερικής, όπου εντάξει είναι αρκετό αφήρωμο μάτς με πολλά αστέρια και στις δύο ομάδες και οι δύο είναι το φαβορί. Πάντως οι Miami Heat έχουν αρκετούς καλούς παίκτες, αλλά με την ομάδα που έχουν οι Spurs με τον Tony Parker και τον Steve Duncan έχουν καλύτερες αποδόσεις. Τώρα για το μπάσκετ το στοίχημα, όπου η Siena παίζει με τους Virtus Roma, όπου 1,85 έχει στον Άσο και στο διπλό 7,5. Αυτά όσον αφορά τα στοιχήματα και το NBA. Ας μιλήσουμε για ένα τραγουδάκι, ακούσουμε και επιστρέφουμε για την αποχαιρέτηση.
Στο μικρόφωνο ήταν σήμερα ο Θάνος Κουταλιανός και ο Γιώργος Ρογκάς. Από εμάς να έχετε ένα καλό μεσημέρι και καλά μπάνια, γιατί έχει πολύ ζέστη σήμερα. Γεια σας.